Η έκθεση Bottom Fishing συμπληρώνει 10 χρόνια ζωής. Για μας τους Θεσσαλονικιούς που πηγαίναμε υποχρεωτικά στην Αθήνα και αφιερώναμε ένα Σαββατοκύριακο με κάποια έξοδα για να δούμε 5 πράγματα, για να χαρούμε, γιατί το βλέπαμε σαν πανηγύρι, κάτι σαν χαρά για μας τους ψαράδες, γιατί πέρα από επαγγελματίας που είμαι 45 χρόνια, είμαι και ψαράς. Χαρήκαμε πολύ που ήρθε στη Θεσσαλονίκη. Θυμάμαι το 1998 όταν πρωτοκάναμε μια έκθεση στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης και μετά από εκεί χρειάστηκαν άλλα 10 χρόνια για να κάνουμε άλλη μια στην παραλία, μέσα σε κιόσκια. Μετά από 40-45 χρόνια παρουσίας, τώρα έχουμε τη δυνατότητα από το 22 και μετά με αυτή την έκθεση να παρουσιάζουμε από τη μια τα προϊόντα εμείς σαν επιχειρηματίες και από την άλλη να είναι και η χαρά του ψαρά. Να έρθει, να δει τι καινούργιο υπάρχει. Τα παιδιά τα γνωρίζω πάνω από 20 χρόνια που έχουν την προσπάθεια που κάνουν, από 25 και πάνε όσο γίνεται καλύτερα. Για μένα το ψάρεμα είναι γιορτή, είναι χόμπι, δεν είναι επαγγελματική απασχόληση, αλλά είναι χαρά, είναι ανταλλαγή απόψεων, φιλίας και αυτές οι εκθέσεις το μόνο που μπορούν να κάνουν στον χώρο είναι καλό. Εύχομαι στα παιδιά χρόνια πολλά για την έκθεση και υγεία και να συνεχίσουν με το ίδιο ζήλο και την ίδια όρεξη που έχουν για αυτό που κάνουν. Γιατί αν δεν αγαπάς κάτι δεν πάει καλά.